Πάμε λίγο πουτάνες, να σας γαμίσουμε, πάμε λίγο. Πάμε να τα κάνουμε όλα, να περάσουμε καλά σήμερα, πάμε. Πάμε λίγο, πάμε. Όπα, 1, 2, 3, 4. Μπαίνω μες στο κλαμπ, μένω μες στο κλαμπ και μου την πέφτουν όλες. Εγώ δεν θέλω καμία, θέλω τη γυναίκα της ζωής μου. Εγώ τραπάρω, δεν ξέρω τι να πω, μα δεν έχω ρυθμό. Τα γράφω μέσα από το ρυθμό. Δεν έχω τι να πω ρε φίλε, εγώ θέλω τη γυναίκα της ζωής μου. Τίποτα άλλο δεν θέλω. Δεν θέλω να μου την πέφτετε συνέχεια. Όλες μου την πέφτετε αλλά δεν σας δίνω δικαίωμα σε κανέναν. Με κλάνετε τα αρχίδια. Δεν έχω να φοβηθώ καμία σας. Όποια μου την πέσει δεν τη δίνω δικαίωμα σε κανένα. Δεν δίνω δικαίωμα.